Ονομάζομαι Αλεξάνδρα Παπαναστασίου και είμαι διπλωματούχος μηχανικός περιβάλλοντος του Δημοκριτείου Πανεπιστημίου. Το 2016 ξεκίνησα την επαγγελματική μου σταδιοδρομία στα Σωληνουριά Κορίνθου. Σήμερα κατέχω τη θέση Project Engineer και είμαι μέλος της ομάδας διαχείρισης έργων. Στόχος μας είναι η ορθή εκτέλεση των παραγγελιών εντός των πλαισίων που θέτει η εταιρεία και η ικανοποίηση των απαιτήσεων των πελατών μας. Βασικό αντικείμενο του τμήματος αποτελεί η καθημερινή επικοινωνία και συνεργασία με πελάτες και υπεργολάβους διεθνούς ενδιαφέροντος, πάντα με γνώμονα την αποτελεσματική ολοκλήρωση των παραγγελιών. Με λίγα λόγια, είμαστε το πρόσωπο της εταιρείας προς τους πελάτες. Σημαντική πρόκληση του τμήματος είναι να προβλέπουμε τις ανάγκες των πελατών μας, αναπτύσσοντας σχέσεις εμπιστοσύνης και ειλικρίνειας. Το ενδιαφέρον μας ανανεώνεται συνεχώς από το πολυπολιτισμικό περιβάλλον που δημιουργούν οι διαφορετικές εθνικότητες των πελατών μας. Σε προσωπικό επίπεδο, νιώθω ευγνώμων για τις εμπειρίες και τις γνωριμίες που έχω αποκτήσει όλα αυτά τα χρόνια που εργάζομαι στα Σωληνουριά Κορίνθου.